Σου είπα πως θα σε φτιάξω και θα σε φτιάξω. Για πάμε λοιπόν να δεις τι σου έχω. Σου έχω Αλφα Παρφ Μιλάνο Professional. Τι είναι αυτό? Θα μου πεις τι μου λες τώρα εδώ πέρα. Λοιπόν, να σου πω ότι εγώ τα μαλλιά μου πείτε περιποιούμε πάρα πολύ και με ξανθιά. Με έχει σώσει, δεν είναι το διαφήμιση του τίποτα. Το χρησιμοποιώ ένα μήνα και πραγματικά είναι τέλειο. Σας το δίνω με κλειστά τα μάτια. Αλήθεια. Πάρτο, στείλε μου και αν δεν μου στείλεις θα μου πεις με έσωσες ό,τι θέλεις. Ειδικά εσείς οι ξανθιές, οπωσδήποτε. Είναι και τύπου κερατίνης και θα σου το δείξω γιατί θα κάνουμε τώρα το unboxing. Είναι αυτό εδώ πέρα το κουτάκι, τα οποία τα περιλαμβάνει όλα και το θαυματουργό εδώ πέρα είναι αυτό εδώ. Θα σου πω επίσης ότι έχει δώρο και τη χτενούλα που είδες, θα σας τα δείξω όλα για να καταλάβετε. Το σαμπουάν είναι υπερτέλειο, είναι αυτό εδώ. Κάνει σαπουνάδα για να μπορέσει να βγει μετά η λοσιόν και να κλειδώσει όλο αυτό που κάνει, τύπου κερατίνη, για να δεις τα μαλλιά σου πιο λία και πιο λαμπερά. Εγώ έπαθα σοκ, να ξέρετε, γιατί τρελαίνομαι γι' αυτά, τρελαίνομαι. Και αυτό εδώ είναι το θαυματουργό πραγματάκι που θα το βάλετε στα μαλλιά σας, κάνει λίγο σαπουναδίτσα κι αυτό, θα αφήνετε για λίγο, χτενίζετε με αυτή τη φανταστική εδώ χτενούλα που σας έχουν κάνει δώρο μέσα στο κουτάκι. Είναι μια πολύ καλή τιμή, έχω να σας πω. Σας κρατάει κοντά ένα μήνα και να σου πω ότι το πουλάνε εδώ στο Ηράκλειο. Αυτά. Επίσης είναι τέλειο. Θυμηθείτε με. Πάρτε το και θυμηθείτε με. Βάζεις τη λοσιόν πάνω μέχρι κάτω, κάνεις αφρό, τα αφήνεις. Δεν έχω δει πιο καλύτερο αποτέλεσμα. Έχω δει διαφορά στα μαλλιά μου, να ξέρετε. Δείτε τα. Το αγαπώ, δεν ξέρω ποιος το εφήβρε, ποιος το έφτιαξε, το αγαπώ. Ό,τι είναι αυτό. Φιλιά.